Όπα. Πριν πεις ότι αυτά δεν γίνεται να γίνουν σήμερα, ας πάμε ένα βήμα πριν και ας δούμε τι μπορείς να κάνεις σε σχέση με αυτά που άκουσες τώρα. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για μια αποτελεσματική μέθοδο μελέτης, εμπνευσμένη από τον τρόπο που δουλεύουν οι ζωγράφοι. Όπως ένας ζωγράφος παρατηρεί τα σχήματα σε ένα σκίτσο και αποδομεί την εικόνα σε επιμέρους κομμάτια, έτσι και εμείς μπορούμε να προσεγγίσουμε μια μελωδία στο κανόνι. Αναλύουμε τη μελωδία, εντοπίζουμε τα σημεία που μας δυσκολεύουν και τα μελετάμε ξεχωριστά, δίνοντας χρόνο και προσοχή σε κάθε κομμάτι. Μόλις αποκτήσουμε άνεση με τα επιμέρους τμήματα, τα ενώνουμε για να δημιουργήσουμε ένα ολοκληρωμένο και αρμονικό αποτέλεσμα. Αυτή η μέθοδος όχι μόνο διευκολύνει τη μελέτη, αλλά μας βοηθάει να κατανοήσουμε σε βάθος τη δομή της μουσικής. Ας πάρουμε για παράδειγμα τον πίνακα «Η Παναγία στο λιβάδι» του Ραφαήλ. Αποτελεί ένα εξαιρετικό παράδειγμα της καλλιτεχνικής του τεχνικής και φιλοσοφίας. Ο Ραφαήλ, εμπνευσμένος από την αναγέννηση και επηρεασμένος από καλλιτέχνες όπως ο Λεωνάρντο ντα Βίντσι και ο Μιχάηλ Άγγελος, ακολούθησε μια μεθοδική διαδικασία για να δημιουργήσει αυτό το έργο. Ας εστιάσουμε στο σχεδιασμό και στα προκαταρκτικά σκίτσα. Ο Ραφαήλ ξεκίνησε με μια σειρά προκαταρκτικών σχεδίων, μελέτησε τη σύνθεση της εικόνας, τη στάση των μορφών και τη διάταξη του χώρου. Εστίασε ιδιαίτερα στις ανθρώπινες φιγούρες της Παναγίας, του μικρού Ιησού και του Ιωάννη Βαπτιστή, με σκοπό να αποδώσει φυσικότητα και αρμονία στις κινήσεις τους. Για την ιστορία, ο Ραφαήλ ολοκλήρωσε τον πίνακα το 1506, ενώ βρισκόταν στη Φλωρεντία, σε μια περίοδο όπου εξελισσόταν ως καλλιτέχνης. Το έργο αυτό ξεχωρίζει για τη χάρη, την αρμονία και τη βαθιά του πνευματικότητα, αποτελώντας ορόσημο της πρώιμης αναγέννησης. Ωραία όλα αυτά για το Ραφαήλ, αλλά αυτό που πρέπει να καταλάβουμε από το συγκεκριμένο παράδειγμα είναι πως παίρνουμε κάθε σημείο το οποίο μας δυσκολεύει, το διαλύουμε σαν παζλ, το δουλεύουμε με την ησυχία μας και μετά κολλάμε τα κομμάτια ξανά. Τι πρέπει να κάνουμε τώρα? Να καταλάβουμε ποιες νότες είναι, να το παίξουμε αργά και εφόσον μπορέσουμε να το παίξουμε αργά, σιγά σιγά να ανεβάζουμε στο μετρονόμο τα BPM και να μπορέσουμε να το παίξουμε στην ταχύτητα που το ακούσαμε. Πάμε τώρα να ακούσουμε αργά μία-μία τις φράσεις που παίχτηκαν. Φυσικά επαναλαμβάνουμε την ίδια διαδικασία για όλες τις υπόλοιπες φράσεις. Κάνουμε transcription όλη την εκτέλεση την οποία μας ενδιαφέρει και εφόσον μπορέσουμε και το κάνουμε ολόκληρο, τότε είμαστε κατά τη πιο έμπειροι και κατά τη πιο πλούσιοι φρασεολογικά. Στο δεύτερο μισό του βίντεο θα δείτε τη μέθοδο αυτή στην πράξη. Σας προτρέπω να μελετήσετε το δεύτερο μέρος και να εφαρμόσετε την ίδια διαδικασία. Με την ανάλυση, τη συστηματική εξάσκηση και την υπομονή θα δείτε σημαντική πρόοδο στο παίξιμό σας.